Παρακαλώ. Έλα, η Ράνια είμαι. Έλα, τι έγινε? Τα ίδια, τι κάνεις? Εδώ. Απλώς ετοιμάζομαι για το ταξίδι, εσύ? Δουλειές τελειώνουν ποτέ? Δουλειές, Έφτιαξες βαλίτσες? Έχω κάνει βαλίτσες, ναι. Ωραία. Έχω κάνει τη μία, για να πω την αλήθεια. Την άλλη την έχω στο κρεβάτι. Έχω αραδιάσει τα πάντα γύρω-γύρω, για να είμαι σίγουρη ότι τα έχω πάρει όλα. Και μετά θα τα βάλω στη βαλίτσα, αλλά είναι σχεδόν έτοιμα είναι όλα. Ωραίος τρόπος αυτός. Ναι. Βέβαια πάντα στο τέλος κάτι έχω ξεχάσει και ανοίγω τις βαλίτσες ξανά και άντε ξανά να βρω χώρο να τα βάλω. Είμαι σίγουρη ότι αυτό θα συμβεί στο τέλος. Με αεροπλάνο πας? Αεροπορικός πάω βεβαίως. Με το πλοίο θα πάω στην Κρήτη. Ξέρω εγώ. Κάνω 100 ώρες να φτάσω. Πήρες τα εισιτήρια? Ναι. Να. Καλές τιμές, ναι, πολύ καλές. Και αυτό το πρακτορείο που είναι εδώ κοντά μου είναι πολύ καλό. Πάντα εξυπηρετικό, τον προτιμώ. Αχ, και δεν σε ρώτησα όταν πήγα. Πήγες εσύ στην Κρήτη πότε? Ναι, τέλη Αυγούστου. Έλα ρε. Είχες πάει το προηγούμενο μήνα, δεν το ξέρω, δεν μου πες τίποτα. Στο είπα βρε, είχα το γάμο. Α, ναι, μου είχες πει ότι είχες ένα γάμο, αλλά δεν είχα καταλάβει ότι είναι στην Κρήτη. Αεροπορικός πήγες κι εσύ? Πλοίο, πανάκριβο το αεροπλάνο. Πλοίο πήρες? Ναι. Μπράβο, κουράγιο. Ναι, τι να κάνω. Και με πλοίο επέστρεψες? Φυσικά. Καλή θάλασσα είχε τουλάχιστον? Πολύ καλή. Α, κάτι κι αυτό. Είχες καμπίνα? Ναι, γίνεται χωρίς καμπίνα. Ναι, βέβαια, τόσο μεγάλο ταξίδι φυσικά. Πότε επιστρέφεις? Θα έρθω την ερχόμενη εβδομάδα. Φεύγω αύριο και θα γυρίσω το επόμενο Σάββατο. Μη χαθείς, να τα λέμε. Θα τα λέμε βέβαια. Να με πάρεις μόλις φτάσεις. Θα σε πάρω μόλις φτάσω, ναι. Και τι είναι, μόλις μπω στο αεροπλάνο θα βγω. Τόσο σύντομη που είναι η πτήση. Τα λέμε αύριο. Ναι, οκ. Κάνε τις δουλειές σου εσύ τώρα. Και έχω τις βαλίτσες μου. Τα λέμε. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Να προσέχεις. Βεβαίως και θα προσέχω. Γεια. Γεια.